ραδιοφωνικός σταθμός Αθηνών. Μεταδίδομεν το πρώτον ανακοινωθέν του ελληνικού γενικού στρατηγίου. Οι Ιταλικές στρατιωτικές δυνάμεις προσβάλλουν από τις 5ης και 30 πρωινής της σήμερον τα ημέτερα τμήματα προκαλύψεως της ελληνοαλβανικής μεθορίου. Οι μέτερε δυνάμεις αμήνονται του πατρίου εδάφους. Μόλις έγινε η επίθεση των Ιταλών, ο κόσμος μαζεύτηκε στα καφενεία και δεν ήταν πολλά. Όπου υπήρχαν ραδιόφωνα. Ένα ήταν το καφενείο που είχε ραδιόφωνο εκείνη την εποχή, το καφενείο του Ιωάννη Κιουρκατιώτη στην σημερινή Πρωτεσιλάου και Πάριδος γωνία. Εκεί λοιπόν ο κόσμος πήγε με αγωνία, να ακούσει τι γίνεται, τι συμβαίνει, να μάθει τα νέα ο ένας με τον άλλο. Η φημολογία ήταν φοβερή. Βέβαια ο κόσμος δεν έχασε το κουράγιο του. Προσπαθούσε όμως να ενημερωθεί, διότι ήξερε ότι τουλάχιστον οι νέοι σε ηλικία, αλλά και αυτοί που μπορούσαν να στρατευθούν ως έφεδροι, είχαν κάθε λόγο να ενδιαφέρονται, γιατί η τύχη τους τους επόμενους μήνες θα τους έβρισκε στο μέτωπο και όχι στις συνηθισμένες επαγγελματικές τους ασχολίες. Υπήρχαν και άλλα ραδιόφωνα σε σπίτια, αλλά αυτά αργότερα σφραγίστηκαν ή σε μια-δυο περιπτώσεις κρύφτηκαν για να μπορούν να επικοινωνούν οι κάτοχοί τους με το Λονδίνο, με το BBC. Ήταν η μέρα Δευτέρα, η ώρα πρωί 8 και πήγαινα σχολείο και στη διασταύρωση εδώ, αν ξέρετε που ήταν η Ρουμάνα, άκουσα τις καμπάνες. Παιδιά, τι είναι οι καμπάνες, τι είναι οι σιρήνες? Λέει, έχουμε πόλεμο. Με ποιους? Με τους Ιταλούς. Σχολείο θα έχουμε? Όχι, λέει. Τις πετάμε τις σάκες, τα παιδιά. Τις πετάμε. Η ηλικία ήταν 12 χρονών. Και θυμάμαι τότε πηγαίνω στο Ίσον Αργύρους, μικρά παιδιά που πηγαίναμε, τα τρένα περνούσανε γεμάτο και πηγαίνει τους 40 πάνω. Δεν μπορούμε να συγκινούμε, θα θυμάμαι τώρα. Και κρεμόσασταν στα φύλλα του τρένου να χαιρετήσουμε τους φαντάρους πάνω στον πόλεμο. Της Ελλάδος παιδιά. Παρότι η κυβέρνηση μεταξά προσπαθούσε να καθησυχάσει τον κόσμο, κάθε κυβέρνηση βέβαια προσπαθεί μια ηρεμία φέρει στην κοινωνία, προετοιμαζόταν όμως παράλληλα σε όλα τα τμήματα και του κρατικού μηχανισμού και επιστρατεύσεων και στη διάταξη των δυνάμεων σε πιθανές θέσεις στο μέτωπο, έτσι ώστε η χώρα βρέθηκε πανέτοιμη να αντιμετωπίσει τον εισβολέα τον Ιταλό, έτσι, και να αντισταθεί για 2-3 πρώτες μέρες και να αντεπιτεθεί αργότερα. Η κατάσταση αυτή του ενθουσιασμού δεν ήταν μόνο στο μέτωπο, διαπέρασε όλη τη χώρα και πολύ γρήγορα, θα έλεγα, υπήρξε και συνοστισμός γύρω από τα κοινοτικά γραφεία όπου έδιναν τα χαρτιά της επιστράτευσης στον κόσμο και σιγά σιγά τα μετόπιστα συμπλήρωσαν τις δυνάμεις του μετόπου και υπήρξε ένα καθολικό συναίσθημα ότι μπορεί αυτή να είναι πιο δυνατή και πιο καλά οργανωμένη, αλλά εμείς έχουμε το δίκαιο με το μέρος μας και έχουμε κάθε δικαίωμα να πιστεύουμε στη νίκη. Κανείς δεν θα μείνει, εσύ και η Ιταλία, η πατρίδα σου γελία, τρεμετώνει το χαγί. Έτσι λοιπόν τα γεγονότα εξελίχθηκαν όπως τα περιμέναμε και όπως προσδοκούσε ο λαός, αλλά τους επόμενους μήνες μια κατάσταση έτσι η οποία καθήλωσε τις δυνάμεις μας. Έτσι εμείς δεν προχωρήσαμε παραπέρα, ούτε μπήκαμε στην Αλβανία σε μια ζώνη μέσα, αλλά από εκεί και πέρα δεν είχαμε ούτε σκοπό να καταλάβουμε γειτονικές χώρες, ούτε να προωθούμε πάρα πολύ. Έτσι λοιπόν υπήρξε ένα κάθισμα, οι παραγωγικές διαδικασίες εδώ πέρα, οι μονάδες, τα εργοστάσια, όλες αυτές βουλιάξανε στην πρωτεύουσα σε μια περίοδο πολέμου. Έτσι λειτουργούν μόνο μερικά στρατιωτικά ή άλλα εργοστάσια μπορούν να ανταποκριθούν
ανταποκριθούν προς ανάγκες. Όλη η άλλη οικονομία, όλες οι άλλες, τα καταστήματα, οι μονάδες, οι επιχειρήσεις, ας πούμε, σιγά σιγά παγώνουν. Έτσι λοιπόν όταν έγινε η επίθεση των Γερμανών, η Αθήνα ήταν πολύ διαφορετική, τα πράγματα ήταν πολύ πιο δύσκολα. Εδώ ελεύθερε ακόμα Αθήνε, Έλληνες, οι Γερμανοί εισβολείς ευρίσκονται εις τα πρόθυρα των Αθηνών. Αδέλφια, κρατήστε καλά μέσα στην ψυχή σας το πνεύμα του μετώπου. Λοιπόν, όταν ήχησαν οι σιρήνες της στρατιωτικής εφορίας των Αγίων Αναργύρων, τότε Λιωσίων λέγανε ακόμα, το σημερινό 301, και της ραδιοφωνίας, ο κόσμος βγήκε έξω από τα σπίτια του πάλι. Ο ελληνικός στρατός είχε μια υπέρτερη δύναμη απέναντί του, με πολύ περισσότερα μέσα. Δεν ήταν οι Ιταλοί, αλλά ήταν όλες οι δυνάμεις πια του άξονα. Μπήκαν μέσα στην Αθήνα μετά από μερικές μέρες και φτάσανε στις 26 του Απριλίου, φτάσανε και στην περιοχή τη δική μας. Οι πρώτες μοτοσικλέτες, θα έλεγα, στρίψαν από την οδό Κηφισίας και περάσαν στον χώρο της Δυτικής Αθήνας. Η παρουσία στην πλατεία, τη σημερινή πλατεία των Αγίων Αναργύρων, όπου είναι ο κόμβος, αλλά και μετά στη Λεωφόρο Χασιάς, στην περιοχή του Ηλίου, μπήκαν μέσα και καταλάβανε τις στρατηγικές μονάδες, όπως για παράδειγμα ο πύργος της Βασιλίσσης, όπου μετατράπη σε κέντρο ραδιοεπικοινωνιών. Εγκαταστάθηκαν εκεί οι Γερμανοί. Επίσης οι κεραίες του Εθνικού Ιδρύματος Ραδιοφωνίας στη ραδιοφωνία, και αυτές καταλήφθηκαν από την πρώτη κιόλας μέρα, γιατί είναι στρατηγικές. Και η ραδιοφωνία και οι τηλεπικοινωνίες γενικά είναι από τα πιο σημαντικά και στρατηγικά τμήματα ενός πολέμου. Έτσι λοιπόν το χωριό των Νέων Λιωσίων αντιμετωπίστηκε ως στρατηγικός χώρος, στο κέντρο περίπου του σημερινού Δήμου. Εκεί δημιουργήθηκε ένα φρουραρχείο. Στο Γουκά το κτίριο, στο σημερινό οικοδομικό τετράγωνο Φιλοκτήτου Νέστορος και Μανάκη, περίπολα γινόντουσαν τακτικά στην πόλη, χωρίς να υπάρχει, ας πούμε, ιδιαίτερα μεγάλη φρουρά, και όχι μόνο στην πόλη, και προς τη μεριά της Πετρούπολης και προς τη μεριά του Περιστερίου, ας πούμε, ήταν καθημερινή η παρουσία μοτοσυκλετιστών και τζιπ, ας πούμε, με πολυβόλα. Τη ραδιοφωνία, και είχαν πάνω αριστερά ένα προβολέα, και όλη τη νύχτα φρόντιζε να βλέπει το βουνό γύρω όλα, όπου ερχόταν ο προβολέας, μην έρθουν τίποτα αντάρτες και το ένα και το άλλο. Υπήρχαν τώρα και άλλες εγκαταστάσεις, εκτός από αυτές που ανέφερα στη ραδιοφωνία και στον πύργο της Βασιλίσσης. Μία ακόμη εγκατάσταση ήταν εδώ πέρα, στη συμβολή της προέκτασης λοιπόν, με την οδό Ελαιών. Εκεί ήταν το μεγάλο κτήμα του Παπαδάκη, Πουραήμι Παπαδάκη εν πάση περιπτώσει. Οι Γερμανοί εκεί εγκατέστησαν ένα προβολέα, ο οποίος κατόπτευε και φώτιζε όλη την περιοχή, ας πούμε, προς το βουνό, για να αποφευχθεί η κάθοδος σαμποτέρ και ανταρτικών ομάδων. Έτσι λοιπόν και αυτό το σημείο ήταν μια σημαντική εγκατάσταση, η οποία βέβαια και αυτή φυλασσόταν με μια μικρή φρουρά. Εν τω μεταξύ τότε υπήρχε το Αντάρτικο, και μια μέρα μας κάνανε μπλοκ οι Ιταλοί και μας βάλανε, που είναι η τράπεζα στην πλατεία, ήταν φαρμακείο εκεί, και μας βάλανε μέσα γιατί θέλανε να πιάσουν τους αντάρτες. Και εμείς σαν παιδιά παγώσαμε. Φόβος, τρόμος, όπως θα πες το. Η ζωή